Ρε παιδιά, δεν τρόμαξες ρε μωρό, γεια σου μωρή. Νόμιζα θα πηγαίνετε κατευθείαν στο πάρτι. Τι κάνετε εδώ? Καλά, δεν θα πιστέψεις ποια είναι εδώ. Θυμάσαι που σου είχα πει για την τρελαμένη συμμαθήτριά μου από το Λύκειο? Ναι. Έλα μωρό μου, μόλις φτάσαμε στο πάρτι. Καλά, δεν θα πιστέψεις ποια είναι εδώ. Θυμάσαι που σου είχα πει για την τρελαμένη συμμαθήτριά μου από το Λύκειο, που μου τρώγει όλους τους γκόμενους? Είναι εδώ απόψε, σκύλο. Πάλι καλά. Τι θα γίνει, θα μιλήσετε επιτέλους, ποιος είναι? Μιλήστε παρακαλώ. Ναι. Τι είναι? Ποιος είναι? Τι ποιος είναι κύριε, εσείς ποιος είστε? Δεν ξέρετε που τηλεφωνήσατε? Πού τηλεφώνησα? Γραφείο τελετών Πέτρος Αχερώνης. Αν και εσείς μάλλον χρειάζεστε το τηλέφωνο για το Δαφνί. Λάθος νούμερο. Δεν πήρα κανέναν, δεν ξέρω. Είστε καλά κύριε? Όχι, δεν είμαι καλά. Ακούστε, πρέπει να κλείσω. Προφανώς έγινε μπέρδεμα στις γραμμές. Ναι, έγινε μπέρδεμα στις γραμμές. Στο βαθύ τηλεφωνούσα και μου βγήκε γραφείο τελετών. Μπορούν οι νεκροί σου να μου πούν γιατί βλέπω ανθρώπους με νήματα, φαντάζομαι τα νεκρός συγγενών μου. Την κοπέλα μου στο σπίτι μου αυτή δεν είναι εδώ και γαμημένα τέρατα την κόλαση. Νήματα. Είπατε νήματα. Μου είπες πως αυτοί με τα νήματα εμφανίστηκαν αφού του ξεμείς από το κόμμα, σωστά? Δεν είναι μόνο αυτή. Είναι και ο Μπάκη. Και το μαύρο σκιάχτρο σε είδε. Ξέρει ποιος είσαι. Και ξέρει που είσαι. Τέλος πάντων, εγώ δεν ασχολούμαι με αυτά τα πράγματα. Έφυγα από το χωριό πολύ μικρός. Η μάνα μου όμως μπορεί να σε βοηθήσει. Αναστασία τη λένε, αλλά εσύ θα ζητήσεις την κυρία Βάμα. Έτσι την ξέρει όλο το χωριό. Θα πρέπει να πας εκεί όμως. Να μείνεις όσο χρειαστεί. Καλώς όρισες, Γιάννη. Μου τηλεφώνησε ο Πέτρος μου πως θα έρθω. Είμαι η Δάμα. Θα πρέπει να είσαι κουρασμένος από το ταξίδι. Έλα. Έχω φτιάξει πίτα. Όχι σαν τις πρωτευουσκιάρικες που ξέρεις. Μα με ζυμάρι που έφτιαξα με τα φτεράκια. Μόρτα. Αυτά τα πλάσματα που βλέπεις θέλουν εσένα και θα σε ακολουθήσουν παντού. Μην πλέξεις κι άλλους αυτόν τον εφιάλτη.